Αυτό δεν είναι. Αυτός είναι. Είμαι σίγουρος. Αυτός είναι. Τι να κάνω, τι να κάνω. Αυτός είναι. Είμαστε σίγουροι, αυτός είναι. Έλα, φώναξε τον. Συγγνώμη, κύριε. Όχι. Τι όχι. Αφού είμαστε σίγουροι. Έλα, ξαναξεκίνη. Συγγνώμη, κύριε. Απλώς, ξέρετε, είστε ολόιδιος με έναν που ψάχναμε. Γιατρέ, πού είσαι? Τον βρήκανε, πάμε! Γιατρέ!